Η εκπομπή «Εμείς και εσείς», κυρίες και κύριοι, ήδη από την έναρξή της ασχολείται με θέματα ιατρικού περιεχομένου, σε συνεργασία πάντα με την ιατρική εταιρεία Σερών και το Γενικό Νοσοκομείο. Σήμερα θα μιλήσουμε, θα λέγαμε, για την προληπτική ιατρική, για την πρόληψη κληρονομικών νοσημάτων και ειδικότερα για τη μεσογειακή ανεμία. Γι' αυτό πιο κατάλληλος άνθρωπος να μας πει αυτά τα πράγματα, πιο κατάλληλος γιατρός, είναι ο βιολόγος, ο κύριος Γιώργος Μωραΐτης. Καταρχήν, κύριε Μωραΐτη, καλό απόγευμα. Καλησπέρα. Και θα ξεκινήσουμε μάλλον καλύτερα από την πρόληψη των κληρονομικών νοσημάτων για να καταλαβαίνουμε και τι λέμε και μετά να περάσουμε στη μεσογειακή ανεμία ειδικότερα. Τα τελευταία χρόνια, στόχος της προληπτικής ιατρικής είναι τα ονομαζόμενα κληρονομικά νοσήματα. Το να προλαβαίνει κανείς μια αρρώστια είναι πάντα καλύτερα από το να πρέπει να την θεραπεύει. Και αυτό πρέπει να γίνει συνείδηση σε όλους. Και σε μένα και στους τηλεθεατές που μας βλέπουν. Αυτό πράγματι πρέπει να γίνει συνείδηση σε όλους. Είναι ένα αξίωμα της ιατρικής επιστήμης που δεν αμφισβητείται από κανέναν. Και έχει ατράνταχτη λογική, αρκεί να δούμε την αρρώστια σαν ένα μικρό ή μεγάλο δυστύχημα ή σαν καταστροφή. Φανταστείτε ποιος είναι αυτός που δεν θα ήθελε αυτή την καταστροφή να την προλάβει είτε στον εαυτό του, είτε στους δικούς του, είτε και σε γνωστά άτομα. Θα μιλήσουμε τώρα για την πρόληψη των κληρονομικών νοσημάτων. Όπως είναι? Και όπως είναι η μεσογειακή ανεμία, που θα την δούμε εκτενέστερα παρακάτω. Και αυτή η πρόληψη του είναι μια μεγάλη υποχρέωση κάθε κοινωνικά υπεύθυνου ζευγαριού, αφού αφορά την πρόληψη νοσήματος στα παιδιά του, μια και κληρονομικά νοσήματα είναι αυτά που περνούν από φαινομενικά υγιείς γονείς στα παιδιά τους. Και είναι και τα δυσκολότερα. Και είναι και τα δυσκολότερα, προκειμένου, μάλιστα. Μέτρα πρόληψης μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν? Τα μέτρα πρόληψης. Υπάρχουν μέτρα πρόληψης και αυτά ανήκουν σε τρεις κατηγορίες. Μέτρα πριν από τη σύλληψη. Τα σημαντικότερα. Τα σημαντικότερα. Μέτρα που αφορούν την προγενετική διάγνωση και μέτρα μετά τη γέννηση του παιδιού. Η σημαντικότερη περίοδος για να προληφθεί ένα κληρονομικό νόσημα είναι αυτό πριν από τη σύλληψη. Τα σημαντικότερα δε μέσα είναι η ιδανική ηλικία αναπαραγωγής, η υγεία και ο προγραμματισμός της οικογένειας, η έγκαιρη διάγνωση και αντιμετώπιση καταστάσεων αυξημένου κινδύνου και η γενετική καθοδήγηση. Ποια θα λέγατε ότι είναι η ιδανική ηλικία για αναπαραγωγή? Η ιδανική ηλικία για αναπαραγωγή είναι για την μητέρα 20 με 30 χρόνια και για τον πατέρα 25 έως 35 ετών είναι η ιδανικότερη ηλικία. Και αυτό γιατί τα τελευταία χρόνια έχει συνδεθεί η μεγάλη ηλικία του πατέρα και της μητέρας με την εμφάνιση διανοητικής καθυστέρησης στα παιδιά. Τα σύνδρομα Down. Τα σύνδρομα Down που εμφανίζονται όταν η μητέρα είναι πάνω από 35 χρονών. Όταν η μητέρα είναι πάνω από 35 χρονών έχουμε μια αύξηση της πιθανότητας εμφάνισης κληρονομικών νοσημάτων εξαιτίας μιας χρωμοσωμικής ανομαλίας, όπου πολύ σωστά είπατε ότι είναι το σύνδρομο Down. Να δούμε λίγο την υγεία και τον προγραμματισμό της οικογένειας. Από τη στιγμή που θα γίνει η σύλληψη, είναι απαραίτητο το ζευγάρι να ακολουθεί κανόνες υγιεινής. Δηλαδή πρέπει να αποφεύγεται το κάπνισμα, να αποφεύγεται το ενόπνευμα, να αποφεύγονται η λήψη φαρμάκων και όλα αυτά με την συνεχή παρακολούθηση του μυευτήρα που πρέπει να γίνεται σε όλη τη διάρκεια της κοίησης για να προληφθεί, να προλάβει και να αντιμετωπίσει ο μυευτήρας μια τυχόν παρουσιαζόμενη ανομαλία. Δεν θέλω να πιστεύω, κύριε Μωραΐτη, ότι σε μια κοινωνία όπως η δικιά μας, που θεωρούμαστε αρκετά πολύ προηγμένη σε σχέση με παλαιότερα χρόνια, ότι κάποια γυναίκα που εγκυμονεί δεν έχει το μυευτήρα από δίπλα της. Και μάλιστα έχουμε τρομάξει τόσο πολύ που πιστεύω ότι ανά πάσα στιγμή είμαστε με το τηλέφωνο στο χέρι προκειμένου να ειδοποιούμε τον κόσμο ή τον γιατρό μας ή οποιοδήποτε άλλο, γιατί ανησυχούμε πραγματικά. Ακούν τόσα πολλά τα αυτιά μας και βλέπουν τα μάτια μας, πραγματικά ο κόσμος πρέπει να αφυπνιστεί. Έτσι πρέπει.
Τώρα, θα μιλήσουμε για την έγκαιρη διάγνωση και αντιμετώπιση καταστάσεων αυξημένου κινδύνου. Κάθε ζευγάρι πριν προγραμματίσει την γέννηση των παιδιών πρέπει να κοιτάξει την κληρονομιά που έχει στην οικογένεια και στους συγγενείς του. Δηλαδή τι θα πει αυτό? Θα πει ότι αν οι συγγενείς του ζευγαριού αυτού, είτε του πατέρα είτε της μητέρας, έχουν κάποιο κληρονομικό νόσημα, μια διανοητική καθυστέρηση, αν πάλι η γυναίκα έχει κάποιες εγκυμοσύνες που διακόπηκαν με αποβολή ή έχει γεννήσει νεκρό έμβριο ή κάποιο παθολογικό παιδί, τότε πρέπει αυτή η γυναίκα πριν από κάθε νέα σύλληψη να οδηγηθεί στον ειδικό για να πάρει την ονομαζόμενη γενετική καθοδήγηση. Αυτές λοιπόν είναι ο λεγόμενος προγενετικός έλεγχος που λέμε, κύριε Μωραήτη. Ο προγενετικός έλεγχος είναι αυτό που ακολουθεί τη γενετική καθοδήγηση. Ναι. Γιατί η γενετική καθοδήγηση είναι η συμβουλή που θα δοθεί σε αυτό το ζευγάρι αυξημένου κινδύνου, ούτως ώστε να προληφθεί και να γίνει η πρόγνωση, η πρόγνωση η γενετική, η ιατρική αλλά και η κοινωνική. Επομένως να ελαχιστοποιηθούν οι πιθανότητες να βγει κάποιο παιδί που θα έχει κάποιο πρόβλημα. Ναι. Ακριβώς λοιπόν τώρα από εκεί και πέρα θα κατευθυνθεί το ζευγάρι σε άλλη ειδική μονάδα για να γίνει η προγενετική διάγνωση. Αυτό σημαίνει ότι θα μπορέσει να ανακαλυφθεί αν το έμβριο που κυοφορείται είναι παθολογικό ή όχι. Και καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Όλα τα προηγούμενα μαζί, αν οδηγήσουν σε ένα ζευγάρι υψηλού κινδύνου στο να κάνει τις ειδικές εξετάσεις του προγεννητικού ελέγχου, θα μάθει αν το έμβριο το οποίο κυοφορείται είναι υγιές ή παθολογικό ή διατρέχει κάποιο κίνδυνο, οπότε τότε μπορεί να αντιμετωπιστεί η γέννηση άρρωστου παιδιού. Τέτοιοι μέθοδοι προγεννητικής διάγνωσης είναι η αμνιοπαρακέντηση, είναι η εμβριοσκόπηση, η λήψη και εξέταση τροφοβλάστης. Αυτά αφορούν τους μυευτήρες και τις μονάδες προγεννητικού ελέγχου. Το τρίτο μέτρο το οποίο αναφέραμε είναι τα μέτρα που λαμβάνονται μετά τη γέννηση του ενός παιδιού. Μήπως είναι λίγο αργά μετά? Όχι, γιατί είναι κληρονομικά μεταβολικά νοσήματα τα οποία δεν μπορούν προηγούμενα να προληφθούν, αλλά αν έγκαιρα τώρα διαγνωστούν, θα σας πω πώς, με την κατάλληλη θεραπευτική αγωγή που είναι ως επιτοπλίστων διαιτητική, αφού μιλάμε για κληρονομικά μεταβολικά νοσήματα, αντιμετωπίζονται αυτές οι αρρώστιες πάρα πολύ καλά και στο μέλλον το παιδί δεν έχει κανένα πρόβλημα. Έτσι λοιπόν κάθε μυευτήριο όταν γεννιέται ένα παιδί έχει υποχρέωση μέσα στην πρώτη εβδομάδα να πάρει λίγες σταγόνες αίματος πάνω σε διαιτητικό χαρτί και να τις στείλει σε ένα κεντρικό εργαστήριο. Εκεί λοιπόν με αυτές, εξετάζοντας αυτές τις μικρές σταγόνες αίματος, είναι δυνατόν να διαγνωστούν κληρονομικά μεταβολικά νοσήματα όπως είναι η φενιλοκετονουρία, η γαλακτοζεμία, ο υποθυροειδισμός και άλλα μεταβολικά νοσήματα. Που αν τα αφήσουμε να εξελιχθούν θα είναι επικίνδυνα για την υγεία. Θα είναι επικίνδυνα για αργότερα. Ενώ έτσι, ξέροντάς τα, τις πρώτες εβδομάδες της ζωής, με μια θεραπευτική αγωγή που όπως είπα είναι περισσότερο διαιτητική, αντιμετωπίζονται και έχουν καλή εξέλιξη αυτά πλέον τα παιδιά. Τώρα, η μεσογειακή ανεμία, κύριε Μωραήτη, είναι ένα κληρονομικό νόσημα. Εξαρτάται από τους γονείς προκειμένου να μεταφερθεί στα παιδιά. Δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος να κολλήσει μεσογειακή ανεμία από το φίλο του. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Υπάρχει όμως περίπτωση οι γονείς να μην γνωρίζουν την εφορής και να μεταφέρουν εν αγνία τους αυτό θα λέγαμε, αυτή την αρρώστια στα παιδιά τους. Επομένως, εκείνη η όλη πρόληψη.
Έχετε πάρα πολύ μεγάλο δίκιο, αλλά θα με επιτρέψετε πριν πούμε για την πρόληψη της μεσογειακής ανεμίας, να πούμε τι είναι μεσογειακή ανεμία. Γιατί όλοι την επιπυλίζουμε αυτή τη λέξη, μεσογειακή ανεμία, διαπερνοκυταρική ανεμία και τελικά δεν γνωρίζουμε τι είναι. Τόσο η μεσογειακή ανεμία όσο και η διαπερνοκυταρική ανεμία είναι κληρονομικά νοσήματα που θα πει ότι περνούν από τους γονείς στα παιδιά τους όταν και οι δυο γονείς έχουν ένα ελλειμματικό γονίδιο που είναι υπεύθυνο για τη δομή της αιμοσφαιρίνης. Τι θα πει τώρα αυτό? Ας ξεκινήσουμε να πούμε λίγα λόγια για το οξυγόνο, το οποίο όλοι μας ξέρουμε ότι είναι αυτό που μας διατηρεί στη ζωή. Ζωή χωρίς οξυγόνο δεν νοείται και λιγότερη ποσότητα, μειωμένη απόδοση οξυγόνου στον οργανισμό δημιουργεί προβλήματα στη ζωή μας. Το οξυγόνο λοιπόν που αναπνέουμε για να μεταφέρεται στα όργανα και στους ιστούς του σώματός μας με τη βοήθεια μιας πολύτιμης ουσίας που λέγεται αιμοσφαιρίνη, και αυτή η αιμοσφαιρίνη πρέπει να ξέρουμε ότι βρίσκεται μέσα σε κάτι μικρά κύτταρα του αίματος που λέγονται ερυθρά αιμοσφαίρια ή ερυθροκύτταρα. Με την κυκλοφορία τώρα του αίματος φτάνουν τα ερυθροκύτταρα και στο πιο μικρό σημείο του σώματός μας και έτσι η αιμοσφαιρίνη αποδίδει το οξυγόνο στους ιστούς και στα όργανα τα οποία είπαμε. Η μεσογειακή τώρα ανεμία έχει σαν συνέπεια να έχουμε έλλειμμα αιμοσφαιρίνης μέσα στα ερυθροκύτταρα. Που σημαίνει και έλλειμμα οξυγόνου. Που σημαίνει και κατά συνέπεια έλλειμμα οξυγόνου. Δεν παράγει δηλαδή ο οργανισμός ικανή ποσότητα αιμοσφαιρίνης εξαιτίας αυτής της κληρονομικής αρρώστιας, με αποτέλεσμα τα ερυθροκύτταρα να καταστρέφονται γρήγορα, ο οργανισμός αντιδρά με το να παράγει καινούρια ερυθροκύτταρα, αλλά και αυτά έχουν την ίδια τύχη, καταστρέφονται. Άρα λοιπόν, από τη μια έλλειμμα αιμοσφαιρίνης, από την άλλη μειωμένη απόδοση οξυγόνου στον οργανισμό, το κύκλωμα των παθολογικών εξεργασιών που οδηγεί σε άλλα προβλήματα σε επιπλοκές ολόκληρου τον οργανισμό. Σε επιπλοκές για ολόκληρο τον οργανισμό. Η κληρονομικότητα που είπαμε σε την περίπτωση αυτή, πού παίρνει μέρος, πού λαμβάνει μέρος? Μιλήσαμε ότι είναι κληρονομική ασθένεια η μεσογειακή ανεμία. Κληρονομική ασθένεια μιλήσαμε και λέμε ότι για να γεννηθεί ένα τέτοιο παιδί με μεσογειακή ανεμία σημαίνει ότι ευθύνονται και οι δυο του γονείς, γιατί έχουν ο καθένας στο γενετικό του υλικό ένα ελλειμματικό γονίδιο, το οποίο μεταδίδεται κατά τη στιγμή της σύλληψης, περνάει δηλαδή στο γενετικό υλικό του παιδιού, οπότε δύο ελλειμματικά γονίδια που είναι υπεύθυνα για τη δομή της αιμοσφαιρίνης δημιουργούν μετά το πρόβλημα. Γιατί για κάθε γνώρισμα υπεύθυνα πάντα είναι δύο γονίδια. Άρα δύο προβληματικά γονίδια δημιουργούν πρόβλημα για τη δομή της αιμοσφαιρίνης. Κύριε Μωραήτη, όμως μπορεί το παιδί να μην πάρει από τον ένα γονέα το γονίδιο, οπότε δεν έχουμε 100% περίπτωση να βγάλουν δύο γονείς που είναι φορείς άρρωστο παιδί. Πάλι λίγο θα με αφήσετε να πω λίγα πραγματάκια. Μου θυμίζει τώρα κάποια σχεδιάκια που είχαμε κάνει στο σχολείο όταν μιλούσαμε για τη μεσογειακή ανεμία. Κάποια σχεδιάκια του βιβλίου που έδειχναν αυτές τις αναλογίες. Τα ανθρωπάκια με τις αναλογίες. Θα μείνουμε ακόμα λίγο στη μεσογειακή ανεμία. Γιατί δεν μιλήσαμε ότι τελικά αν μπορεί να θεραπευθεί. Δυστυχώς δεν μπορεί να θεραπευθεί η μεσογειακή ανεμία. Η ιατρική επιστήμη δεν μπορεί ριζικά να θεραπεύσει ένα παιδί με μεσογειακή ανεμία. Τι γίνεται? Γίνεται μόνο παροχή αίματος, συνεχείς μεταγγίσεις. Αλλά αυτό δεν μπορεί να γίνει μόνο μια φορά. Πόσες φορές συνήθως τα παιδιά που είναι άρρωστα με μεσογειακή ανεμία πρέπει να έρχονται στο νοσοκομείο? Εξαρτάται από τη βαρύτητα της νόσου και είναι δυνατόν και κάθε μήνα να χρειάζεται να μεταγγιστούν. Από εκεί και πέρα υπάρχει και η φαρμακευτική αγωγή που τους γίνεται με την αποσυδήρωση
Και έτσι αυτή τη στιγμή με τις μεταγγίσεις, οι οποίες πρέπει να είναι τακτικές και συστηματικές, και με την συνεχή παρακολούθηση σε ειδική μονάδα νοσηλείας, που τέτοια υπάρχει στο νοσοκομείο Σερών, εκτός από τη μονάδα πρόληψης που θα μιλήσουμε πια τώρα, πρέπει να ξέρετε ότι υπάρχει και μονάδα νοσηλείας στην παιδιατρική κλινική, όπου αντιμετωπίζονται τα παιδιά από υπεύθυνο γιατρό. Στο νοσοκομείο μας είναι η εξαίρετη γιατρός, η κυρία Σταματοπούλου, που φροντίζει όλα αυτά τα παιδιά και για τις μεταγγίσεις τους, με τη βοήθεια πάλι της Τράπεζας Αίματος. Βλέπετε ότι εμπλέκονται όλα τα εργαστήρια και οι κλινικές. Πόσα παιδιά υπάρχουν αυτή τη στιγμή? Στο νομό μας σήμερα που νοσούν και νοσηλεύονται στην ειδική μονάδα νοσηλείας στην παιδιατρική κλινική είναι 22 παιδιά. Είναι υψηλό ποσοστό για ένα νομό? Θα έλεγα ότι δεν έχουμε το υψηλότερο ποσοστό στην Ελλάδα, γιατί υπάρχουν περιοχές με πάρα πολύ μεγάλα ποσοστά, αλλά δεν πάβει να είναι ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να εξαλειφθεί, και τώρα αμέσως θα σας πω πώς. Με την πρόληψη. Με την πρόληψη, κύριε Μωρέτη, κυρίες και κύριοι, πρέπει να γίνει τελικά συνείδηση ότι αυτές οι ασθένειες δεν θεραπεύονται και εκείνο που χρειάζεται είναι πρόληψη. Στα νέα ζευγάρια που ετοιμάζονται να κάνουν παιδιά. Πάνω απ' όλα. Γιατί τώρα? Στα ζευγάρια τα οποία κινδυνεύουν να φέρουν στον κόσμο άρρωστο παιδί με μεσογειακή ανεμία, ανήκουν άτομα γερά και ανυποψίαστα. Υγιή δηλαδή. Εντελώς υγιή. Γερά και ανυποψίαστα για τον κίνδυνο που έχουν. Κανένας δεν γνωρίζει ότι είναι φορέας της μεσογειακής ανεμίας. Κάνοντας αυτή την ειδική εξέταση σε ειδικό εργαστήριο, που τέτοιο εργαστήριο υπάρχει στο νοσοκομείο μας. Είναι η μονάδα πρόληψης μεσογειακής ανεμίας. Η μονάδα πρόληψης μεσογειακής ανεμίας. Κάνοντας λοιπόν την ειδική εξέταση, τότε και μόνον τότε κάποιος μαθαίνει και χαρακτηρίζεται ότι είναι φορέας μεσογειακής ανεμίας, έχει δηλαδή το κακώς εννοούμενο στίγμα, γιατί έτσι απλά έμεινε να το λέμε, στίγμα μεσογειακής ανεμίας. Κανένας δεν είναι στιγματισμένος. Φέρνει ένα παθολογικό γονίδιο, το οποίο μπορεί να βρεθεί και να το χαρακτηρίσει το άτομο αυτό ότι είναι φορέας μεσογειακής ανεμίας. Από εκεί πέρα, αν και η σύζυγος του συγκεκριμένου ατόμου είναι φορέας μεσογειακής ανεμίας, εκεί αρχίζουν τα προβλήματα. Ναι, διότι τότε και μόνον τότε, όταν και οι δυο γονείς έχουν το στίγμα, είναι φορείς της μεσογειακής ανεμίας, κινδυνεύουν να γεννήσουν άρρωστο παιδί. Σε ποσοστό? Και αυτό πάλι σε ένα ποσοστό 25%, και να αυτά τα ανθρωπάκια. Οπότε κάνουν παιδιά με τη γνώση τους ότι ενδεχομένως κάποιο παιδί από αυτά να ασθενήσει. Και εκεί πέρα έχουμε την προληπτική και τώρα ιατρική. Η προγεννητική διάγνωση, διότι πια θα κατευθυνθούν με την γενετική καθοδήγηση που θα τους δοθούν στην ειδική μονάδα προγεννητικού ελέγχου, όπου πια το έμβριο θα ελεγχθεί αν είναι παθολογικό, αν ανήκει δηλαδή στο ποσοστό 25% του να είναι άρρωστο, γιατί είπαμε ότι υπάρχει ένα άλλο 25% να είναι υγιές, οπότε και πάλι θα τους το πούν, ή αν είναι, να είναι φορέας. Πάντως είναι γνώση και των γονέων και των παιδιών ότι είναι φορείς ή ότι έχουν κάποια μικρή πιθανότητα να αποκτήσουν άρρωστο παιδί. Να αποκτήσουν άρρωστο παιδί. Αυτό το οποίο πρέπει να ξέρουμε είναι ότι αν ένα από τα δύο άτομα, αν ένας από τους δύο γονείς είναι φορέας της μεσογειακής ανεμίας, πρέπει να ξέρουμε ότι δεν διατρέχει το ζευγάρι κίνδυνο να αποκτήσει άρρωστο παιδί. Υπάρχει μια πιθανότητα 50% να κληρονομήσει το παθολογικό γονίδιο και να είναι και αυτό φορέας μεσογειακής ανεμίας, αλλά όχι ασθενής, και ένα 50% να είναι εντελώς υγιές. Οπότε πρόληψη και πάντα πρόληψη, κύριε Μωρέτη. Δεν είμαστε από τους νομούς που έχουν υψηλό ποσοστό. Όχι. Μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν νομοί που είναι επικίνδυνοι, επικίνδυνες περιοχές. Υπάρχουν περιοχές που τα ποσοστά είναι πολύ ευξημένα σε σύγκριση με τον νομό Σερών. Στο νομό μας, μετά από εξετάσεις που έχουμε κάνει στη μονάδα πρόληψης μεσογειακής ανεμίας, λειτουργούμε εδώ και 10 χρόνια, βγάζουμε ένα ποσοστό γύρω στο 8,5%. Αυτό σημαίνει, με αυτό το ποσοστό, ότι θα τύχει
περίπου 1 στους 150 γάμους να συμπέσει και οι δυο να είναι φορείς της μεσογειακής ανεμίας. Και αν το αναγάγουμε πάλι στατιστικά, αυτό θα πει ότι 1 στα 730 περίπου παιδιά που θα γεννηθούν θα είναι άρρωστο, κινδυνεύει να είναι άρρωστο με μεσογειακή ανεμία. Στο ερώτημά σας, αν υπάρχουν άλλες περιοχές με μεγαλύτερα ποσοστά, η απάντηση είναι ότι ναι, υπάρχουν. Υπάρχουν περιοχές με ποσοστά περίπου 20%, όπως είναι η Καρδίτσα, η Ρόδος, η Χαλκιδική, στην οποία υπάρχει ο γόνος, ελληματικό γονίδιο, για μια άλλη εξίσου βαριά ανεμία που λέγεται δρεπανοκυταρική ανεμία. Αλλά στο νομό Σερών τα ποσοστά είπαμε ότι κυμαίνονται γύρω στο 8,5%. Για να κλείσουμε, κύριε Μωραήτη, συγγνώμη κυρίες και κύριοι που έχουμε κάνει τόσο μεγάλο αυτό το θέμα, αλλά είναι τόσο σημαντικό να γνωρίζετε όλα αυτά που είπαμε και νομίζω ότι ο κύριος Μωραήτης μας τα είπε τόσο αναλυτικά, ώστε να τα καταλάβουν όλοι. Πώς λειτουργεί η μονάδα πρόληψης μεσογειακής ανεμίας, τι ώρες και πώς μπορούν να σας βρουν οι ενδιαφερόμενοι προκειμένου να κάνουν τις ανάλογες εξετάσεις. Επειδή είπαμε ότι τα ζευγάρια που κινδυνεύουν να αποκτήσουν άρρωστο παιδί δεν το ξέρουν και δεν υπάρχει και ούτε κάποια τόσο πολύ επιβάρυνση στους συγγενείς που να τους οδηγήσει, πρέπει όλα τα ζευγάρια, και καλό είναι πριν παντρευτούν και πιο πολύ πριν μείνει έγκυος και αν παντρευτούν η γυναίκα τους, καλό είναι να απευθύνονται στη μονάδα πρόληψης μεσογειακής ανεμίας του Γενικού Νοσοκομείου Σερών, στην οποία υπηρετεί προσωπικό ειδικευμένο, θα τους πάρει λίγο αίμα και θα βγει το συμπέρασμα. Ούτε χρονοβόρα διαδικασία, ούτε τίποτα, δίνουν λίγο αίμα και τελείως. Λίγο αίμα και μετά από λίγες μέρες θα ξέρουν αν είναι φορείς ή όχι της μεσογειακής ανεμίας και θα τους δοθεί και οι κατάλληλες γενετικές συμβουλές, γιατί όπως είπαμε το προσωπικό είναι ειδικευμένο για αυτήν τη δουλειά. Άρα λοιπόν όλα τα άτομα σε μια ηλικία αναπαραγωγής και όλα τα ζευγάρια, πριν η γυναίκα τους καλό είναι μείνει έγκυος, θα πρέπει να απευθύνονται στο τηλέφωνο του Γενικού Νοσοκομείου Σερών στο 55700 και να ζητούν την μονάδα πρόληψης μεσογειακής ανεμίας. Το εσωτερικό τηλέφωνο είναι το 255 για να κλείσουν ένα ραντεβού. Οι εξετάσεις, το αίμα παίρνεται κάθε Δευτέρα το πρωί, 8 με 10, και σε λίγες μέρες έχουν τα αποτελέσματα στα χέρια τους. Επέμενα πολύ στο να προσέρχονται τα ζευγάρια πριν η γυναίκα μείνει έγκυος, γιατί τώρα πρέπει να ξέρει όλος ο κόσμος ότι με τις τεχνικές που έχουν ανακαλύψει και έχουν προχωρήσει πάρα πολύ στις μονάδες προγεννητικού ελέγχου, είναι δυνατόν η προγεννητική διάγνωση για το παιδί δύο ατόμων που είναι και δύο φορείς να γίνει πάρα πολύ νωρίς. Φανταστείτε ότι παλιά έπρεπε να γίνει στον 5ο μήνα, τώρα γίνεται στο 2ο μήνα. Αυτά, κυρίες και κύριοι, η πρόληψη και ενημέρωση πάνω απ' όλα όσον αφορά τα ιατρικά θέματα, όχι μόνο για το θέμα της μεσογειακής ανεμίας, αλλά για τα πάντα. Κύριε Μωραήτη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Κυρίες και κύριοι, συγχωρήστε μας αν σας κουράσαμε λίγο. Πιστεύουμε στο θέμα της μεσογειακής ανεμίας είναι πάρα πολύ σοβαρό. Μονάδα πρόληψης λοιπόν στο νοσοκομείο του Σερών, βέβαια και μονάδα θεραπείας για τη μεσογειακή ανεμία, αλλά ευχής έργων είναι να μην φτάσουν τα παιδιά σας στο σημείο να χρειάζονται θεραπεία. Εμείς πρέπει να συνεχίσουμε.